Νανά ζει από ένα θαύμα. Φέτος το Σεπτέμβριο μέσα στο χειρουργείο έφυγε 2 φορές από τη ζωή και ξαναγύρισε. Το ότι ζει το χρωστά στο Θεό και στο γιατρό της. Μια πολύ μορφωμένη γυναίκα, πολύ δυναμική, συγγραφέας του βιβλίου «Κυρίες και κύριοι καλησπέρα σας», καθώς και του «Εγώ και ο ψυχίατρος» που μόλις κυκλοφόρησε, με πάνω από 600 συνεντεύξεις προσωπικότητων στο ενεργητικό της, η γυναίκα που το Σεπτέμβριο που μας πέρασε είδε το χάρο με τα μάτια της στην κυριολεξία, του έκλεισε όμως πονηρά το μάτι και του γύρισε την πλάτη. Η Νανά που έχει αφήσει τη στάμπα της σε αυτό που λέγεται ελληνική ιδιωτική τηλεόραση. Κυρίες και κύριοι, η Νανά Παλετάκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Δεν ήξερα ότι πέρασες αυτά τα δεινά. Όλα συμβαίνουν, γιατί είμαστε όλοι άνθρωποι. Φυσικά. Και, απλά εγώ δεν το έμαθα. Να λοιπόν που ήρθε η στιγμή... Ήρθε η ώρα να το μάθουν πολύ μαζί με μένα. Να σου πω ό,τι θέλεις, γιατί ήρθα απολύτως συνειδητοποιημένη για αυτό το οποίο κάνω. Γιατί όταν εισπράττεις ένα δώρο από το Θεό, οφείλεις να το διαδώσεις. Πράγματι. Και εγώ λοιπόν ήθελα να διαδώσω αυτό το οποίο συνέβη σε μένα και για αυτούς τους λόγους είμαι εδώ σήμερα. Τι ακριβώς έχει συμβεί, θα μου πεις? Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται τη σήμερον ημέρα ένας άνθρωπος να φτάσει να κινδυνεύει η ζωή του και να μην προλάβουν να γίνουν τα δέοντα σε άλλο χρόνο. Σε νωρίτερο χρόνο από αυτό που γίνανε σε σένα. Γιατί εσένα γίνανε στο και τέταρτο. Έπρεπε να γίνουν παρατέταρτο. Είναι πολύ εύκολο και νομίζω ότι αυτό το οποίο συνέβη σε μένα συμβαίνει σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Εύχομαι αυτή την περιπέτεια που πέρασα εγώ, αν είναι δυνατόν, να μην την περάσουν άλλοι. Όμως ξέρω ότι η ζωή είναι έτοιμη να μας κάνει το απρόοπτο. Λοιπόν, θα σου πω περιληπτικά ότι... Τι έγινε, θέλω να ξέρω. Τι ήταν αυτό, πώς έγινε? Λοιπόν, εγώ ξεκίνησα να πονάω ένα μεσημέρι στο γραφείο μου. Να πονάω... Σεπτέμβριο αυτά γίνονται. Το Σεπτέμβριο. Λοιπόν, νόμιζα ότι είναι κάτι απλό. Πήγα σπίτι, η πόνη συνέχιζα. Η πόνη στην κοιλιά? Πόνη στην κοιλιά. Ένας πόνος ο οποίος ήταν γνώριμος και για πολλές γυναίκες είναι γνώριμος πόνος. Είναι αυτός ο πόνος που σε προετοιμάζει για το κετό. Χαμηλά στην κοιλιά. Ναι, κατάλαβα. Αλλά φυσικά δεν ήταν οι οδύνες έντονες, δεν ήταν έντονος πόνος, αλλά ήταν γνώριμος πόνος. Μάλιστα. Οπότε δεν θορυβήθηκες και πολύ, εσύ? Δεν θορυβήθηκα γιατί νόμιζα ότι είναι κάτι κρύωμα, είναι κάτι γυναικολογικό. Τέλος πάντων, επειδή συνέχιζε ο πόνος, αποφασίσαμε να πάμε στο νοσοκομείο που εφημέρευε εκείνη τη νύχτα. Με πήγε ο σύντροφός μου. Όπου βέβαια... Ναι, τηλεφώνησα σε μια πολύ καλή φίλη, η οποία είναι εδώ σήμερα κοντά μας και ακούει και μου είπε εφημερεύει το τάδε νοσοκομείο και πήγαμε εκεί. Μπήκα στο νοσοκομείο στις 12 Βίκη, μου κάνανε όλες τις εξετάσεις, έφυγα στις 8 το πρωί. Όλη νύχτα εξετάσεις κάνατε? Όλη νύχτα κάναμε εξετάσεις. Βεβαίως είδα ότι οι γιατροί δούλευαν κάτω από τραγικές συνθήκες. Δεν υπάρχουν λόγια να περιγράψω τις συνθήκες που ασκείται η ιατρική στην Ελλάδα και που είδα εκείνο το βράδυ. Τέλος πάντων, φεύγω από το νοσοκομείο με διάγνωση γαστρεντερίτιδας και πάω σπίτι μου. Και σου είπανε, προσέχετε, δεν θα φάτε τροφές που θα ενοχλήσει το έντερό σας και θα περάσει, είναι μια ιογενής γαστρεντερίτιδα. Σε 2-3 μέρες θα είστε μια χαρά. Και μου δώσανε και ένα φάρμακο. Η πόνη αυξανόντουσαν όσο περνούσε η ώρα και το απόγευμα της επόμενης μέρας τηλεφωνώ στον παθολόγο μου, φίλο, τον Γιώργο τον Ναούμ, και του λέω Γιώργο αυτό και αυτό. Μου λέει Νανά, πρέπει να έρθεις στο νοσοκομείο να σε δω οπωσδήποτε. Έλα αύριο το πρωί. Βίκη, δεν προλάβαμε το επόμενο πρωί γιατί εγώ μετά από λίγες ώρες πήγα στο νοσοκομείο, με πήγε ο σύντροφός μου όπου αρχίζαν να γίνονται όλες οι εξετάσεις. Ξανά από την αρχή εξετάσεις. Η πόνη ήταν φρικτή. Τα φάρμακα τα οποία μου δίνανε δεν μπορούσαν με τίποτα να συγκρατήσουν τους πόνους. Δεν με ανακούφισε τίποτα. Πάρα πολύ ισχυρότατη πόνη. Τέλος πάντων, στο ξημέρωμα της μέρας έρχεται
ο γιατρός μου, ο Γιώργος Αναούμ, και εκεί βλέπω ότι πια μετράμε αντίστροφα. Διότι με το που βλέπει τις εξετάσεις, καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολύ σοβαρό. Και ακούω ένα όνομα να λέει, μόνον φέρτε μου το Γιάννη το Σαριτζόγλου. Αν δεν μπορεί ο Γιάννης, φέρτε μου το Γιάννη το Σαριτζόγλου. Εγώ από τους πόνους δεν ένιωθα. Άκουγα τον Γιώργο να λέει αυτό το όνομα. Και μετά άρχισα να βλέπω 5 επεισόδια του Grey's Anatomy σε ένα. Γιατί? Γιατί, Βίκη μου, είχα πάθει ρήξη εντέρου. Και είχα πια ήδη πράγματα τα οποία έμαθα μετά, εκ των υστέρων. Μπαίνω σε ένα χειρουργείο, με χειρουργό έναν άνθρωπο που δεν ήξερα. Δηλαδή είχες αιμορραγία ποτέ? Όχι. Ήτανε είχε τρυπήσει το εντέρος. Βεβαίως, και δεν θέλω να φοβήσουμε τον κόσμο, δεν είναι ο λόγος αυτός που ήρθα εδώ, αλλά ο γιατρός μου, ο οποίος μετά είναι ο άγγελός μου και άγγελος πολλών ανθρώπων, με παρέλαβε με συψαιμία και γάγκρενα. Καλά, έχω ανατριχιάσει τώρα, έχεις περάσει όλα αυτά. Δεν είχα ιδέα, Νανά, δεν είχα ιδέα, σου μιλάω ειλικρινά. Μα να σου πω κάτι, είναι τόσο απλό το πώς μπορείς να περάσεις τη γραμμή. Κινδύνευσε η ζωή σου όντως τη διάρκεια του χειρουργείου? Βεβαίως, σαφέστατα. Αλλά κοίτα να δεις τι συμβαίνει. Όταν εγώ αρχίζω και συνέρχομαι και φεύγει η θολούρα από την άρκωση, δεν βλέπω τίποτα γύρω μου, αλλά είναι τόσο διαπεραστικά τα μάτια του γιατρού, βλέπω το βλέμμα του. Και είναι το πρώτο πράγμα που συνειδητά αντικρίζω. Και έτσι γνωριζόμαστε. Δηλαδή, εγώ αυτό το βλέμμα δεν πρόκειται να το ξεχάσω ποτέ. Αν δεν ήταν ο ίδιος έτσι ως άνθρωπος, δεν θα ήμουν εδώ σήμερα. Είναι δώρο το να σε βρίσκει μια ιστορία που φαίνεται δυσάρεστη, γιατί μετά μπορεί αυτό να σε εξελίξει σε ένα επόμενο στάδιο.